Και δόθη σε αυτό να δώσει πνεύμα στην εικόνα του θηρίου. Ώστε και να λαλήσει η εικόνα του θηρίου και να κάνει όσοι δεν προσκυνήσουν στην εικόνα του θηρίου να θανατωθώσει. Και έκαμε πάντα στους μικρούς και τους μεγάλους και τους πλούσιους και τους φτωχούς και τους ελεύθερους και τους δούλους να λάβουν συγχάραγμα επί της χειρός αυτών της δεξιάς ή επί των μετώπων αυτών. Και να μην δίνεται μηδής να αγοράσει ή να πωλήσει ημιόχον το χάραγμα ή το όνομα του θηρίου ή των αριθμών του ονόματος αυτού. Εδώ είναι η σοφία. Όστις έχει τον νουν, ας λογαριάσει τον αριθμό του θηρίου, διότι είναι αριθμός ανθρώπου. Και ο αριθμός αυτού είναι χ, ξ, σ. Μεγάλε, που πας? Στην επόμενη πόλη. Ωραία, είδα μέσα.
Ευχαριστώ. Φίλε. Ορίστε. Μήπως ξέρεις που είναι ο οδός Μανίλα? Μανίλα. Η Μανίλα, φίλε μου, πρέπει να είναι όπως πηγαίνεις από εδώ, κόψε αριστερά, στα 200 μέτρα θα βρεις μια πλατεία. Ευχαριστώ. Εκεί είναι ο πρώτος δρόμος δεξιά. Το έφερες? Ναι, εδώ είναι. Όλα εντάξει? Όλα εντάξει, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Θα χάσω το λεωφορείο.
Δόκτωρ, το έφερα. Πάρα πολύ ωραία. Ο ασθενής μας περιμένει. Αυτό είναι το μέλλον. Και εσύ συμβάλλεις σε αυτό με το σώμα σου. Ήρθε η στιγμή που περιμέναμε. Τι μου κάνεις, ρε? Μόλις πήρες μέρος σε ένα από τα πιο σημαντικά πειράματα της ιστορίας. Αν όλα πάνε όπως πρέπει, ο ορός θα περάσει στον εγκέφαλό σου και εσύ μετά από λίγο θα χάσεις τις αισθήσεις σου. Πού χάσεις τις αισθήσεις σου, η μείωση σου παραλύου. Τέλος, το σώμα σου προσπαθεί να ενσωματώσει το ξενιστή μέσα του και να μην τον αποβάλει. Μέχρι τώρα, όλα τα δείγματα που έχουν δοκιμαστεί έχουν αποτύχει. Ο ξενιστής δεν τα αντέχει και στην προσπάθειά του να τα αποβάλει, ο οργανισμός τρελαίνεται και αντιδρά κάπως υπερβολικά. Τρελή όλοι τους. Φτού αποτυχία για άλλη μια φορά. Θα γίνει με αυτήν. Μην ανησυχείς, θα έρθει η ώρα της. Τι κάνεις εσύ εδώ? Σε περίμενα. Θα χαιρετήσει το μεγάλο σου αδερφό. Έλα μέσα. Καλά, μετά από τόσο καιρό εμφανίζεσαι έτσι ξαφνικά. Δεν γινόταν αλλιώς, πίστεψε με. Δεν ήρθες. Δεν ήρθες ούτε τότε. Τόσο πολύ με μισούσες. Δεν ήσουν εσύ, Πένια. Τότε ποιος, ο πατέρας? Ξέρεις ότι θα έκανε τα πάντα για μας. Υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν ξέρεις και μάλλον είναι η ώρα να τα μάθεις. Παρεμπιπτόντως, μιας που το έφερε κουβέντα. Τι κάνεις εσύ εδώ, τέτοια σύμπτωση? Τι εννοείς? Πήγα στο κλασικό μέρος που κάνω κάθε φορά την παράδοση. Αλλά δυστυχώς το γυρισμό έχασα το λεωφορείο. Και της ακολούθησα τον τύπο που του δίνω κάθε φορά την βαλίτσα. Τι είχε μέσα η βαλίτσα? Δεν ξέρω. Ποτέ δεν ρώτησα, ποτέ δεν μου είπαν. Αν μη τι άλλο τους εμπιστευόμουν. Ήμασταν τα παιδιά του ιδρυτή της εταιρείας. Τέλος πάντων, τον ακολούθησα σε ένα εγκαταλειμμένο εργοστάσιο. Εκεί είχαν ένα τύπο δεμένο και του δώσανε τον ορό που είχε μέσα η βαλίτσα. Αυτός τρελάθηκε και δάγκωσε κάποιον και μετά τον πυροβόλησαν. Άρα τώρα ξέρεις κι εσύ. Τι να ξέρω, τίποτα δεν ξέρω. Πες μου εσύ, μεγάλη μου αδερφέ. Βεβαίως, αλλά όχι τώρα. Αν όχι τώρα, πότε? Θα πάμε για ένα ποτό και θα τα πούμε όλα εκεί. Ποτό, μα είναι μεσημέρι. Ναι, αλλά πρώτα θα φάμε και θα μιλήσουμε. Είσαι τρελός. Ακόμα και τώρα δεν έχεις αλλάξει.
Τι στο καλό έγινε μόλις τώρα? Μόλις είδες τι πρόκειται να ακολουθήσει σε λίγο καιρό. Πάμε να φύγουμε πριν έρθουν οι μπάτσοι. Μη μου πεις ότι η μπάτση είναι κακή. Πάντα δεν ήταν. Ο πατέρας μας δεν ήταν τόσο άγιος όσο φαίνονταν. Ξεκίνησε και καλά μια ερευνητική εταιρεία, αλλά μάλλον έτσι ήθελε απλά να πιστεύουμε. Όλα άρχισαν το 1910 όταν η ελληνική κυβέρνηση χρηματοδότησε την διεξαγωγή μυστικών πειραμάτων πάνω σε ζώα. Συγκεκριμένα θέλανε να δημιουργήσουν έναν ορό που θα αύξανε τη μυϊκή δύναμη σε κάθε τι ζωντανό. Τα ζώα όμως δεν δεχόντουσαν τον ορό και πολύ γρήγορα ο οργανισμός τους ασθενούσε και πέθανε. Αργά ή γρήγορα η χρηματοδότηση ασταμάταγε εκτός κι αν υπήρχε κάποια πρόοδος. Έτσι, 5 χρόνια αργότερα, το 1915 και λίγους μήνες αφού ο Αϊνστάιν είχε δημοσιεύσει τη θεωρία της σχετικότητας, αποφάσισαν να χορηγήσουν τον ορό στον άνθρωπο. Το 1915 ουσιαστικά ξεκίνησε ένας αγώνας για το ποιος θα προλάβει πρώτος να εξερευνήσει τη λειτουργία του ανθρώπινου σώματος. Σκοπός πλέον ήταν να δημιουργηθούν άβολες ανθρώπινες μηχανές πολέμου. Εκτός από την κυβέρνηση, υπάρχει επίσης μια μυστική εθνικιστική οργάνωση που πολλά χρόνια δράσει στο σκοτάδι. Η οργάνωση αυτή ονομάζεται Οργάνωση Ε. Για αυτή προς το παρόν δεν χρειάζεται να ανησυχούμε και τόσο, γιατί προς το παρόν είναι κάτι σαν υπόπτης. Παρατηρεί μόνο σε κάποια κρίσιμη στιγμή πιθανό να επέμβει. Καλά. Εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά, πού τα βρήκες? Όταν ο μπαμπάς μας έβαλε στην εταιρεία, από μόνος του μας χώρισε σε διαφορετικά τμήματα. Εμένα με έστειλε στο 56, ενώ εσένα σε κράτησε εδώ. Να σε είχε από κοντά γιατί ήσουν η αγαπημένη του κόρη. Εμένα με έδιωξε γιατί ήμουν περίεργος, δεν με ήθελε στα πόδια του. Ενώ εσύ απλά δούλευε σε γραφείο και έκανε παραδόσεις, εγώ έτρεχα κάθε μέρα. Μου είχε κολλήσει ότι κάτι πάει στραβά με τα ερευνητικά προγράμματα και εγώ και ένας φίλος μου ξεκινήσαμε να ψάχνουμε. Πριν ακριβώς 5 χρόνια ήταν που ξεκινήσαμε την έρευνα. Στην ομάδα Ε δεν μπαίνει ο καθένας. Ο πατέρας άνοιγε και αυτός, και έτσι ο τίτλος Ο πατέρας εγώ περνάει εύκολα. Εκεί μέσα έμαθα πολλά από όσα σου διάβασα στην έρευνα. Κάθισα 3 χρόνια και μετά με διώχνουν χωρίς λόγο. Επιστρέφω στην εταιρεία και στη συνάντηση που είχα με τον φίλο μου, το σχέστηκα και ο άλλος μου φίλος,
Μου έδειξε τι είχε ανακαλύψει για το τι κρύβεται πίσω από την βιτρίνα της εταιρείας. Ο πατέρας δημιούργησε το πρόγραμμα Πείραμα 1915. Έδωσε συνέχεια στα πειράματα που σου διάβασα ότι είχαν αρχίσει από το 1910, αλλά αυτή τη φορά σε ανθρώπους, νόημα από την κυβέρνηση. Είχε την έκκληση και το έκανε. Αν τον πιάναμε βεβαίως, θα ήταν καταδικασμένος όπως και όλοι μας, ασχέτως αν το ξέραμε ή όχι. Το θέμα είναι ότι δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει γνωστό. Πάντα υπήρχε τρόπος να επικρατήσει η δικαιοσύνη των άλλων. Και μάλιστα το όνομα που δόθηκε σε πρόγραμμα ούτε αυτό ήταν τυχαίο. Δόθηκε η ημερομηνία 1915 γιατί όχι επειδή μόνο τότε ξεκίνησαν όλα. Αλλά λογαριθμικά ο αριθμός 1915 αντιστοιχεί σε εξής δύο λέξεις. Σε ανθρώπους. Πείραμα σε ανθρώπους. Ένα χρόνο αργότερα ήταν όλα έτοιμα να τα βγάλουμε στη φόρα, αλλά ξαφνικά ο πατράς μας πεθαίνει και κάποιοι από μέσα μας μάθανε και μας κυνηγήσανε. Την μέρα της κηδείας είχαμε και μια άλλη κηδεία. Της αλήθειας. Της αλήθειας που ο κόσμος θα μάθαινε ότι όλα δημοσιεύτηκαν. Μας κυνηγήσανε. Λίγο μου το σκοτώσανε και παραλίγο εμένα. Μετά κρύφτηκα και ένα χρόνο αφού πάλευα με τη συνείδηση μου αποφάσισα να έρθω σε σένα. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Και η βαλίτσα που παρέδιδα, τι είχε μέσα και τρέλανε τον άλλο. Τι σχέση είχε με τον άστεγο στην πλατεία. Αποτέλεσμα του προγράμματος ήταν ένα σωρό. Στην αρχή τα αποτελέσματα ήταν αποτυχίες, αλλά στη συνέχεια όσο τα χρόνια περνούσαν, καλυτέρευαν τα πράγματα. Ο ορός αυτός συνεκρώνει τον εγκέφαλο και συνέχεια μέσα από το αίμα περνάει σε όλο το σώμα. Και ο σκοπός είναι να σου δίνει υπεράνθρωπη δύναμη. Στην αρχή η επίδραση έκανε μέρες μέχρι και μήνες να πιάσει, αναλόγως στον οργανισμό του ανθρώπου. Τώρα από ό,τι μου είπες και εσύ, μάλλον έχει εξελιχθεί αρκετά και θέλει λεπτά, μέχρι και δευτερόλεπτα. Αλλά δυστυχώς ο οργανισμός του ανθρώπου το βλέπει σαν κακοξενιστή και προσπαθώντας να τον αποβάλει φρικάρει και τα παίζει με αποτέλεσμα αυτό που είδαμε στην πλατεία. Αυτοί οι άνθρωποι είναι ικανοί για όλα, ψάχνουν συνεχώς για πειραματόζωα οπουδήποτε. Κάνουν από ενέσεις μέχρι και σε πόσιμο νερό μπορούν να το ρίξουν. Μπορούν να αφανίσουν και ολόκληρη χώρα σε καιρό πολέμου. Θεέ μου! Αυτό συμβαίνει. Και εμείς τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Αύριο θα πας να κάνεις κανονικά την παράδοση. Από εκεί θα ξεκινήσουμε. Τώρα πάμε να κοιμηθούμε. Η ώρα πήγαινε σπίτι και προσπαθούσα να μου σταματήσω. Νομίζω ότι αυτό που φοβόμουν να ξεκίνησε πιο νωρίς. Πήγαινε σπίτι και περίμενε με. Πρόσεχε! Ποιος είσαι? Κράτα το μαζί του πατέρα μου. Μέχρι που κάποια αυτά ήρθαν μέσα και το καταστρέψαν. Δεν με νοιάζει τι είναι. Καταστρέψαν το μαγαζί και θα πληρώσουν. Είσαι εχθρός τους? Είσαι φίλος μου. Μέχρι το τέλος.
όλα εντάξει? Ναι, απλά θα πάμε στο μέρος που θα γίνει συνάντηση και θα κάνω την παράδοση. Ωραία, ας ελπίσουμε να πάνε όλα καλά. Μόνο πρόσεχε, μην πεις και να μην κάνεις τίποτα, έτσι. Ναι. Τι έχει εκεί μέσα? Ωραία, πούστη και της είπα να μην πει τίποτα. Είναι απόρριτο, αλλά άμα θες μπορείς να έρθεις να δεις. Ναι, γιατί όχι. Τι κάνει, δεις το διάλογο κάνει. Της είπα να μην πει τίποτα και τον ακολουθεί. Ωραία, πούστη, και τώρα τι κάνουμε? Τι κάνουμε, τους ακολουθούμε. Προσέξτε, είναι παγίδα! Βγάλει το σκασμό. Κύριε Μάριε, φοβάμαι πως εδώ είναι το τέλος. Ξέρω ποιος είσαι. Πίστεψέ με, ξέρω πιο πολλά εσένα από όσα ξέρεις εσύ για μένα. Τι θα κάνεις? Ξέρεις πως λειτουργεί ο όρος. Επίσης ξέρεις το αποτέλεσμα που έχει. Πιάστε τον.
Βάλτε ένα όπλο στην τσέπη και αφήστε το μια σφαίρα. Τι θα κάνεις, έχει μια σφαίρα μόνο. Αν πυροβολήσεις, η αδερφή σου και ο φίλος σου θα είναι νεκροί. Εσύ έτσι αλλιώς νεκρός είσαι. Χρησιμοποίησε πιο σοφά το όπλο σου και απαλλάξου από τη δυστυχία που θα έχεις στη συνέχεια. Θα πάω να ελέγξω τι κάνει. Άφησε τον να το φάνε τα όρνια. Πάμε, κουνηθείτε. Θέλουν αίμα. Θα το έχω. Μου τις φλόκες, ρε το γάμο, τι κοιτάω. Άντε κοιμηθείτε κατάλαβα!
Τι είναι, ρε? Με πυροβόλησε. Πήρε τη βένια, πήγαινε από εκεί, σκότωσε εδώ κάθαρμα. Τι θα κάνεις τώρα, Έμεινες μόνος σου και αδερφός μου έρχεται. Συγγνώμη που σου το λέω, αλλά τη γάμισε. Σκάσε. Αν δεν σκάσεις, θα πεθάνεις εσύ όπως πέθανε και ο πατέρας σου. Μ' αρέσει τα πιο γρήγορα. Είσαι αρχίσει να υιοθύψεις τελευταία. Γιατί ανακάτεψε τα ίδια του τα παιδιά μέσα σε αυτή την ιστορία. Γι' αυτό και εγώ αναγκάστηκα να τους σκοτώσω. Γι' αυτό σκάσε. Άκουσες, σκάσε. Το παιχνίδι τελείωσε. Είσαι νεκρός. Πυροβόλησες τον εαυτό σου, αφού σε είδα. Μερικές φορές τα φαινόμενα πατούν. Δεν είναι δυνατόν. Και αν δεν πέθανες από τη σφαίρα, θα έχεις πεθάνει από τον ορό. Και οι δύο ξέρουμε τι επιπτώσεις έχει. Ναι, και οι δύο το ξέρουμε. Αλλά εγώ ξέρω κάτι που εσύ δεν ξέρεις. Την ημέρα που με κυνηγήσατε έξω από την εταιρεία, είχα πάρει το μοναδικό αντίδοτο του ορού. Φοβήθηκα μην το βρείτε και το καταστρέψετε. Και το έκανα στον εαυτό μου. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Όπως φαίνεται, το αντίδοτο είναι ακόμα στο αίμα μου. Εγώ είμαι το αντίδοτο. Θα πληρώσουμε να ανησυχείς. Βένια, δώσε μου το όπλο. Βένια! Όλα εντάξει. Όλα εντάξει. Νομίζω ότι αυτό το λέω και δεν πιστεύει κανένας. Πιστολίδια, ξύλο, μαχαίρια. Τουλάχιστον δεν πήγε τσάμπε καραμπίνα που έχω αγοράσει. Και του έλεγα παλιά ότι κάποια μέρα θα γινόταν κάτι τέτοιο. Εντάξει, δεν το πίστευα ότι θα έπαιρνε τέτοιες διαστάσεις, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Βαγγέλη, ηρέμησε. Να ηρεμήσω μετά από τόσα πτώματα. Δεν νομίζω. Πίστεψε με, θα δεις και άλλα πτώματα. Τι κι άλλα, τι θες να πεις? Θέλω να πω ότι αυτό ήταν μόνο η αρχή. Πίστεψε με, θα έχει και συνέχεια. Η εταιρεία είναι σαν ένα κτίνος. Εμείς απλά χτυπήσαμε το κουδούνι και το ξυπνήσαμε. Τώρα θα νευριάσει, θα ανοίξει την πόρτα, θα βγει έξω και θα μας κυνηγήσει. Εκτός και αν το κυνηγήσουμε εμείς πρώτοι. Trouble melts like lemon drops.
των πειραμάτων. Λένε ότι διαδίδεται με τον αέρα, το νερό, το σάλι. Ειδικοί αναφέρουν για το πιο θανατηφόρο ιό του 21ου αιώνα με ανθρώπινες απώλειες 70% περισσότερες από ότι ο ιός του HIV. Μαζικές ιστερίες είναι συχνό φαινόμενο των τελευταίων ημερών και ενώ ο στρατός αδυνατεί να πάρει μέτρα, η κυβέρνηση αποσιωπά. Πολλές πόλεις έχουν εισέλθει σε κατάσταση καραντίνας, ενώ η κατάσταση στα χωριά παραμένει άγνωστη. Πολλοί φοβούνται για το τι θα μας φέρει το μέλλον. Πολλοί μιλάνε για το τέλος.